Ρίξτε λάσπη, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Χρυσαυγίτης, χρυσαυγίτης. Εθνικιστής, εθνικιστής. Υπερπατριώτης, υπερπατριώτης. Σοβινιστής, σοβινιστής. Ρίξτε όση λάσπη θέλετε. Γιατί ρε είμαι σοβινιστής, γιατί είμαι εθνικιστής, γιατί είμαι χρυσαυγίτης ρε παλιοκαθήκια. Γιατί η Ελλάδα γέμισε λαθρομετανάστες. Γιατί στη Μυτιλήνη μόνο τον κόλο δεν τους έχουν πιάσει στους ντόπιους πολίτες. Αλλά καλά να πάθουν οι Μυτιληνοί. Τι ψηφίζαν τόσα χρόνια στη Μυτιλήνη? Πάσοκ, Κουκουέ, ΣΥΡΙΖΑ. Καλά να πάθετε λοιπόν. Να σας πιάσουν και τον κόλο. Και να σας γαμίσουν και τις γυναίκες. Για να μάθετε τι σημαίνει λαθρομετανάστευση, μαλάκες. Μαλάκες Μυτιληνοί. Μαλάκες Μυτιληνοί. Φωνάξτε τώρα τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Φωνάξτε τους βουλευτές του ΚΚΕ και φωνάξτε και τους βουλευτές του ΠΑΣΟΚ να σας σώσουν. Όχι, κανένας να μην πάει. Να σας γαμίσουν και τις γυναίκες. Την αλήθεια δεν θέλετε? Η αλήθεια έχει μια όψη. Αυτή είναι η όψη της. Θα τα υπομείνετε. Θα καθίσετε εκεί στα τσαντήρια, να καθόσαστε, να σας γεμίζουν τα σκατά τους οι λαθρομετανάστες. Εκεί, θα κάθεστε εκεί πέρα. Θα τους υπομένετε. Θα τους τρώτε στη μάπα. Θα ανέβουν στο κρεβάτι σας, θα πηδήξουν και εσάς τους ίδιους. Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ και ΚΚΕ ψηφίζατε τόσα χρόνια. Είχε κοκκινήσει και πρασινίσει στο νησί. Τι ζητάτε τα ρέστα? Καλά να πάθετε λοιπόν. Να σας πιάσουν και τον κόλο. Και να σας γαμίσουν και τις γυναίκες. Για να μάθετε τι σημαίνει λαθρομετανάστευση, μαλάκες. Μαλάκες Μυτιληνοί. Μαλάκες Μυτιληνοί.